Υπογράφουμε. Είναι ιστορικές οι στιγμές που ζούμε. Γράφουμε την ιστορία. Ξανά εμείς οι Έλληνες. Γράφουμε την ιστορία της Ελλάδος ξανά. Α, και το μικρό. Δεν πειράζει. Με καλά γράμματα. Σε ποιο δήμο είσαι? Στο Πύρο δεν είσαι? Ναι, Αυδείρων. Αυδείρων. Στο νομό, γράψ' το. Σε ποιο νομό είσαι? Ξάδης. Ξάδης, γράψ' το. Με τα δικά σου γράμματα. Καλά. Το τηλέφωνο σου. Χρύσα. Όχι. Θα σας το δώσει Χρύσα. Ωραία. Μισό λεπτάκι λίγο. Υπογραφή. Γιατί δεν το θυμάμαι. Δεν πειράζει. Φωτογραφία. Βγαίνω. Φωτογραφία. Ή πίσω, Ναι, βγαίνω. Άξιος. Επόμενο. Με πολύ καλά γράμματα. Καλά γράμματα, κεφαλαία. Κεφαλαία. Οι Έλληνες με κεφαλαία γράφουν. Πού είναι οι άλλοι, ρε? Άξιος. Μπράβο, άξιος. Άντε να πάρουμε την Ελλάδα στα χέρια μας. Άντε να πάρουμε την πατρίδα μας πίσω. Πείτε μου, υπάρχει καλύτερος όρκος από αυτόν? Ποιος είναι? Άξιος. Με κεφαλαία γράμματα. Με κεφαλαία γράμματα. Δεν πειράζει. Ναι. Εντάξει, είναι μια χαρά. Σε ποιο δήμο ανήκετε? Από κάτω. Σε ποιο δήμο ανήκετε? Το πήρε από κάτω. Άξιος. Τηλέφωνο υπάρχει? Σίγουρα. Για 4 εκατομμύρια. Δεν είπε στον όρκο. Τι περιμένεις? Το ξυλία που είναι. Είναι μέλος. Άξιος. Το νερό. Μισό λεπτάκι. Έχεις νεράκι, γιατί το νερό είναι Πρέπει να συντονιστείς τώρα με την Είναι η Ελλάδα. δύναμη, αυτή είναι. Θα μας βοηθήσει αυτή. Με κεφαλαία, εκεί, με κεφαλαία. Αυτό είναι Τα γράμματα τα γνωρίζω πολύ καλά. ούτε τσίπουρο ούτε τίποτα. Αυτό είναι... Είναι στο δασταρχείο Ξάνθης. Δασοφύλακα. Τι εδώ, τι Εδώ Μέλισσα είναι είναι. δήμος. Σε Ναι, ποιο δήμο το είσαι? Πύρου. Το Πύρου. Νομός Ξάνθης. Το κινητό σου. Ξέχασε το όνομά του. Θα το γράψουμε, μη Δημήτρη. Έτσι βρε Κωνσταντίνε. Έτοιμος. Έτοιμος, Πολεμιστής. όλο. Άξιος. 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 Άξιος.
Γράψε με κεφαλαίο, αφού τον είπε στον όρκο μια και 2 φορές είναι όρος σου. Έχω και μεγάλο επίθετο. Το όνομα πρώτο βάλω. Βάλ το δίπλα και εμείς θα το φτιάξουμε. Βάλ το δίπλα. Έλα, βάλουμε εδώ έτσι. Το Πύρου είμαστε. Όχι. Σωστά. Ξάδι είμαστε. Ξάνθης. Με τον Χρήστο τι συγγένεια έχεις? Με ρώτησες και εκεί που με έγραψε. Γράψε το τηλέφωνο σου. Είπατε. Το τηλέφωνο μου. Το κινητό. Το κινητό. Και μια υπογραφάρα. Ωραία. Υπουργική. Εδώ, Κυριάννη. Να πάω. Κουράστηκε. Σε ποιο δήμο, εδώ, σε ποιο δήμο είσαι, που ανήκεις? Ξάνθης, εκεί θα το γράψεις. Ωραία. Εδώ, Ξάνθης. Εκεί μένεις? Ξάνθη. Στο νομό Ξάνθης. Τώρα 6, 9, 8, 9, 10, 11, 13, 17, 23. Μπράβο, Αγκό. Έλα εδώ. Έτοιμος. Εδώ κοίτα, εδώ κοίτα. Άξιος. Μπράβο. Κεφαλιά θα το καταφέρω. Δεν πειράζει, με δικά σου γράμματα. Μπορείς. Αυτό, γιατί έτσι το κάνουμε, είναι ο μέανδρος, Αυτά που με χαίρεσαι, ξέρεις τι? καταλάβατε αυτό που μας έχει. Κάτσε τώρα, θα τα ακούσω. Εδώ θα φύγω. Δεν θα φύγω. Δεν θα φύγουμε, εδώ είμαστε. Σε ποιο δήμο ανήκεις, κύριε Γιώργο? Σε ποιο δήμο ανήκεις? Το Πύρου. Το Πύρου. Γράψε εδώ το Πύρου. Το Πύρου, το Πύρου. Άμα μπορείς, γράψε το. Πώς γράφω το Έψιλον γιώτα, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, γράψε. Έσαι το πήρω. Ναι, ναι, οκ, φτάνει. Ωραία, και το τηλέφωνο σου γράψε. Άμα το θυμάσαι. Καλά, δεν πειράζει, εννοείται. Το τηλέφωνο σου, κύριε Γιώργο? Το κινητό. Το κινητό. Πού θα σε βρει κανείς, αν θέλεις να σε πάρει τηλέφωνο? Σε ποιο σε βρίσκει, στο κινητό ή στο σταθερό? Σταθερό δεν είμαι εγώ, εδώ στο κινητό. Ποιο είναι το εδώ? Καλά, θα το γράψουμε μετά. Έλα, να πιεις τον, βάλει υπογραφή και θα το βρούμε μετά. Βάλει υπογραφή, εδώ, εδώ. Ευχαριστώ. Έλα να πιεις και τον νερό του πολεμιστή. Τέτοιους πολεμιστές θέλουμε εμείς. Έχω από το 90
Με τραβάει φορεία συνέχεια. Τώρα εσύ θα πας απέναντι. Τώρα έχω το δικαστήριο. Πήρα 4 εκατομμύρια διαδοχικά. Λιώσω και με έχω και... Τώρα ήρθε η ώρα σου. Χιλιάδες γερός. Τώρα, να κάνουμε την εξώδικη δήλωση. τώρα είσαι κάτω από την ομπρέλα του ελληνισμού. Με δικηγόρους, τώρα από το δικαστήριο. Τώρα δεν είσαι μόνος σου. Τώρα είμαστε πολλοί.